μόνοι μας μείναμε. Ευτυχώς που έμεινε και ο Δημήτρης εδώ. Γεια σου, Δημήτρη. Τι να απαντήσω. Νομίζω ότι ήταν ξεκάθαρο και πριν στο Δημοτικό Συμβούλιο κατά πόσο είναι ικανοποιημένο στον προηγούμενο προϋπολογισμό ή όχι. Εμείς αναγκαστήκαμε και δουλέψαμε με ένα οικονομικό προϋπολογισμό, ο οποίος κατά τη δικιά μας άποψη ήταν λάθος. Προσπαθήσαμε λοιπόν με αυτό που βρήκαμε να εκμεταλλευτούμε ό,τι θετικό μπορούσαμε να βρούμε μετά από πολύ ψάξιμο για να κάνουμε ό,τι μπορέσαμε και κάναμε μέχρι τώρα. Το 2024 είπατε πολλές φορές ότι αναγκαστήκατε να εκτελέσετε έναν προϋπολογισμό που βρήκατε από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή. Είστε ικανοποιημένος από την πορεία εκτέλεσης και από την ανταπόκριση των υπηρεσιών και των συνεργατών σας? Λοιπόν, αν δεν υπήρχαν και αυτοί οι συνεργάτες, παιδιά, οι υπάλληλοι του Δήμου, και όσοι έχουν καλές προθέσεις, και από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν καλές προθέσεις πραγματικά και θέλουν να βοηθήσουν και βοηθούν. Και εγώ δεν τρέχομαι να ρωτήσω, δεν γεννήθηκα μαθημένος, τώρα έγινα δήμαρχος. Ό,τι μπόρεσα να μάθω σαν αντιπολίτευση 9 χρόνια, νομίζω ότι δεν είναι κακό να ρωτάς όταν δεν ξέρεις, μόνο καλό μπορεί να κάνει. Κατά τα άλλα, είπα ότι είμαι ικανοποιημένος από την βοήθεια που είχα από τις υπηρεσίες μου. Από εκεί και πέρα τον προϋπολογισμό δεν είναι. Ο καινούριος προϋπολογισμός είναι έτσι ανεπτυγμένος, γι' αυτό και ψηφίστηκε ομόφωνα, με μικρές διαφοροποιήσεις. Θα λειτουργήσουμε 1000% καλύτερα. Είμαι βέβαιος γι' αυτό. Στη σημερινή λογοδοσία, λοιπόν, μιας και μείναμε πάλι μόνοι μας, θα αναφερθώ σε 5-6 καινούργια πραγματάκια τα οποία έχουν έρθει στο Δήμο Βελβόχας, είναι σε τελικό στάδιο ή έχουμε κατοχυρώσει. 1.850.000 ευρώ. Είμαστε στο τελικό στάδιο για να το πάρουμε. Έχουμε καταθέσει τη μελέτη. Έχουμε τη δέσμευση στα χέρια μας ότι θα πάρουμε τα χρήματα από τον κύριο Γραπάκο. Είναι το αποχαιρετευτικό, η ολοκλήρωση του αποχαιρετευτικού του Βέλου με τις έξτρα διακλαδώσεις που χρειάζονται λόγω της επέκτασης του οικισμού. Είναι, θεωρώ, η μόνη στιγμή αλήθειας και η μόνη στιγμή ελπίδας ότι το αποχαιρετευτικό δίκτυο του Βέλου τελικά θα τελειώσει. Επιτέλους, λοιπόν, θεωρούμε ότι μέσα στα επόμενα 2 χρόνια, το βάζω κι εγώ έτσι, ότι και η σύνδεση με το Κιάτο θα γίνει, αλλά και θα έχει ολοκληρωθεί και θα έχει επεκταθεί και θα λειτουργήσει το αποχαιρετευτικό δίκτυο του Βέλου. Τον έχει ολοκληρωθεί η μελέτη της αγροτικής οτοπίας των 3 εκατομμυρίων ευρώ. Είμαστε στο 95% βέβαιοι ότι θα πάρουμε το σύνολο αυτού του αριθμού. Η αγροτική οδοπία αυτή προβλέπει συνδέσεις αγροτικών δρόμων από άσφαλτο σε άσφαλτο. Έχουμε βάλει πολλά επικίνδυνα κομμάτια που ταλαιπωρούν τα χωριά χρόνια. Έχουμε βάλει σε όλα τα χωριά, έχουμε μοιράσει δίκαια το κομμάτι της αγροτικής οδοπίας. Δεν θα μείνει κανένα χωριό χωρίς να φτιαχτεί κάποιο κομμάτι ό,τι του αναλογεί. Να είστε σίγουροι γι' αυτό. Δεν έχουμε αφήσει κανέναν απ' έξω. Και θα το ξεζουμίσουμε με τέτοιο τρόπο που παραπάνω θα κάνουμε, λιγότερα δεν θα κάνουμε. Να είστε σίγουροι. Γιατί έχουμε στήσει και τον προϋπολογισμό πάνω σε αυτά τα κομμάτια. Έχουμε βάλει πολλά έξτρα χρήματα για την αγροτική οδοπία και για τα χωριά μας. Επιμένω. Δεν είναι η ίδια εποχή με την προηγούμενη. Τα λεφτά πάνε μόνο στα χωριά μας και απολαμβάνουν οι δημότες μας. Όποιος έχει αντίθετη άποψη, τον προκαλώ να έρθει να μου πει ότι η Μανάβη έκανε σε αυτό, η Δημοτική Παράταξη έκανε αυτό και αδίκησε αυτό. Ό,τι μπορούμε καλύτερο και θεωρούμε, άνθρωποι είμαστε, το δίνουμε απλόχερα. Λοιπόν, έχει ολοκληρωθεί έτσι, η μελέτη εγκατάστασης μονάδας διοίκησης. Έτσι, ωραία. Η οποία μονάδα διοίκησης θα γίνει με μια συγκεκριμένη διαδικασία. Η μονάδα διήλυσης θα τοποθετηθεί στο Βέλο. Είναι 3 μονάδες διήλυσης, οι οποίες θα διηλύζουν 300 κυβικά νερό την ώρα. Το έχουμε αυτό το νερό. Και θα διαμοιράζεται μέσω του καινούργιου που έχουμε πάρει το 1,5 εκατομμύριο ευρώ που
που συνδέει το Βέλο με το Ζεβολατιό. Ξεκινάει γι' αυτό με τη νέα χρονιά, αν όχι τον πρώτο μήνα του χρόνου, το δεύτερο. Από εκεί θα διαμοιράζεται το καθαρό νερό. Πόσιμο νερό θεωρείται, εντάξει. Δεν έχουν όπως όλα τα χωριά κατάλληλο δίκτυο για να μπορέσει να περάσει ως πόσιμο. Σίγουρα όμως δεν θα υπάρχουν αυτά που υπήρχαν τα προηγούμενα χρόνια. Αυτό θα στοιχήσει 1.200.000 ευρώ. Σε πρώτη φάση θα το κάνουμε με δανεισμό άτομο, μέχρι να έχουν τα χρήματα από το πρόγραμμα το οποίο έχουμε πάρει για να αποπληρωθεί το πρόγραμμα. Το πάρουμε το δάνειο, αλλά αυτό το δάνειο θα αποπληρωθεί μόλις έρθει το πρόγραμμα κατευθείαν και δεν θα χρωστάμε ούτε ένα ευρώ. Απλά θεωρώ ότι είναι ένα εργαλείο το οποίο το παρακαταθήκον είναι ένα εργαλείο το οποίο ένας Δήμος ο οποίος έχει σοβαρά προβλήματα πρέπει να το εκμεταλλεύεται όσο καλύτερα γίνεται. Όσο καλύτερα αρκεί να το πληρώνει κιόλας. Έτσι. Έχει τελειώσει και η μελέτη της αφαλάτωσης, η οποία θα μπει στο Βέλο. Αφαλάτωση 1.250. Αυτά τα αναφέρω τώρα, σας τα έχω ξαναναφέρει, όχι όλα βέβαια, γιατί φτάσαμε στην τελική ευθεία και σημαίνει ότι θα γίνουν, οπότε κανένας δεν μπορεί να αμφισβητήσει την καλή πρόθεση της Δημοτικής Αρχής να δώσει λύση σε όλα τα προβλήματα του τόπου. Όσοι με κατηγόρησαν κατά καιρούς για τοπικιστή, ας κοιτάξουν το τεχνικό πρόγραμμα. Για μένα ο Δήμος είναι ένα, οι δημότες μου είναι ένα και δεν υπάρχει καμία διαφορά, δεν συγκρίνω κανέναν με τον διπλανό του ή με τον παραδιπλανό του. Η κατάσταση λοιπόν θα γίνει στο Βέλο της μίας αφαλάτωσης και θα γίνει μια τεράστια προσπάθεια σε συνδυασμό με τα διελιστήρια μείωσης του κόστους νερού. Δηλαδή, η μείωση του κόστους νερού θα έρθει όταν η αφαλάτωση παράδειγμα στοιχίζει 2 ευρώ το κυβικό και εμείς η παραγωγή της διήλυσης θα μας στοιχίζει. Αυτά είναι τεχνικά ζητήματα, αλλά έτσι γίνονται. Συνήθως σας τα λέω εγώ με τη δικιά μου εμπειρία. Στοιχίζει 10 λεπτά, ας πούμε ένα τυχαίο νούμερο, πολύ λιγότερο πάντως από τα 2 ευρώ, πολύ λιγότερο από τα 50 λεπτά, να το δώσω σωστά. Άρα λοιπόν, όλο μαζί αυτό θα φέρει μια οικονομικότερη λύση στο θέμα της σύντρευσης και του κατάλληλου νερού. Μην μας ανησυχεί λοιπόν η ακρίβεια που προκαλεί η αφαλάτωση. Μόλις βγήκε λοιπόν ένα πάρα πολύ σημαντικό έργο για την περιοχή, το οποίο είναι το έργο τηλεμετρίας σε όλες τις γεωτρήσεις και σε όλα τα διοστάσια του Δήμου. Αν όλα τα προηγούμενα τα θεωρείτε ή τα θεωρώ σημαντικά, αυτό είναι το σημαντικότερο. Γιατί θα αποκτήσουμε το πλήρη έλεγχο για τα πάντα. Θα τα βλέπουμε όλα στο νέο Δημαρχείο, το οποίο θα φτιάξουμε, τι είπαμε σταθμό, ψηφιακό κέντρο διοίκησης. Θα γίνει το κέντρο διοίκησης και από το κέντρο διοίκησης λοιπόν θα έρχεται ο κάθε άνθρωπος ή ο κάθε άνθρωπος της Δημοτικής Αρχής και θα παρακολουθεί και αυτός το θαύμα της ολοκληρωμένης παρακολούθησης του νερού του Δήμου. Το οποίο νερό του Δήμου είναι νερό για όλους τους πολίτες. Δεν είναι νερό δικό μου, δεν είναι νερό δικό σου, δεν είναι νερό κανενός. Είναι νερό που ανήκει στο Δήμο Βελουγόχας και θα είναι, εννοείται με τα προηγούμενα, πεντακάθαρο πόσιμο και θα πηγαίνει σε όλα τα σπίτια. Μέχρι και στη Μάκα. Μιας και ολοκληρώσαμε τη συμφωνία και την παραχώρηση του αγωγού της Τιμάκας. Το οποίο δεν είχε φανταστεί κανένας ότι μπορούσε να γίνει. Κι όμως, σε 1-2 μήνες αυτός ο αγωγός θα λειτουργήσει και η Στιμάκα θα έχει το νερό που της αναλογεί. 500.000 έχουμε για γεωτρήσεις, οι οποίες θα γίνουν όλες. Όλες. Προκήρυξη προγράμματος, πρόγραμμα ΦΥΠΟΣ για την ενεργειακή αναβάθμιση δημοτικών, βρεφικών, βρεφονηπιακών και παιδικών σταθμών από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. Απόφαση αριθμός τάδε. Αυτό είναι περίπου πόσο? Είναι 80.000 κατασχολική μονάδα.
Επόμενο πρόγραμμα. Πρόγραμμα Αθηνά για την ενεργειακή αναβάθμιση νηπιαγωγείων και δημοτικών σχολείων. Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. 70.000 ένα σχολείο. Εγώ νομίζω πραγματικά ότι όλοι εμείς που ανήκουμε στη δημοτική παράταξη αυτή, η οποία για πολλά χρόνια κατηγορήθηκε για πολλά πράγματα, ότι και με τον προϋπολογισμό μας, αλλά και με τα έργα τα οποία καταφέρουμε και διασφαλίζουμε για το καλό του Δήμου και του Δημότη, πρέπει να είμαστε χαρούμενοι. Καταρχήν να ξεκαθαρίσω ότι δεν θεωρώ κανέναν ξένο. Θεωρώ ότι όσοι ασχολούνται με τις δημοτικές εκλογές και εκλέγονται είτε δημοτικοί σύμβουλοι είτε πρόεδροι, δεν έχουν κακή πρόθεση. Όλοι νοιάζονται για το καλό αυτού του τόπου. Ο κάθε ένας λοιπόν αποφασίζει για το ποιος πράττει τα πιο σωστά, όταν έχει την ευκαιρία να το δείξει. Εγώ τώρα έχω την ευκαιρία και όλη η παράταξη τώρα έχει την ευκαιρία να δείξει τι μπορεί να κάνει. Και θεωρούμε ότι πραγματικά πρέπει να μιλάμε με πράξεις και όχι με λόγια. Το 2025 λοιπόν θα είναι μια χρονιά απόλυτης ανάπτυξης για το Δήμο Βελβούχας. Αυτό που με προβληματίζει περισσότερο από είμαι βέβαιος ότι θα είναι ανάπτυξη, αλλά αυτό που με προβληματίζει ιδιαίτερα είναι αν θα μπορέσουμε να υλοποιήσουμε όλα αυτά, γιατί η αγορά έχει τις δυσκολίες της για όποιον ξέρει. Εργολάβοι δεν υπάρχουν, είναι αφαιρέγγοι, ίσως κάποιοι, δημιουργούν προβλήματα και κολλήματα στα έργα. Είμαστε βέβαιοι ότι θα καταφέρουμε το μεγαλύτερο κομμάτι από αυτό, τα χρήματα δεν χάνονται. Και αν αύριο γινόντουσαν εκλογές, θα έπεσε κάποιος να κάνει μετά από εμάς, αν χάναμε τις εκλογές. Λοιπόν, ναι. Μέσα λοιπόν στο ίδιο πρόγραμμα αυτό της δανειοδότησης, ένα μικρό ποσό, μάλλον ένα ποσό, θα το χρησιμοποιήσουμε για την εξαγορά της ΕΤΠΑΚΟ. Από όλα λοιπόν, και από το νερό, και από όλα τα υπόλοιπα τα οποία κατά καιρούς έχετε ακούσει ότι έχουμε πάρει, γιατί πλησιάζουμε και ξεπερνάμε τα 20 εκατομμύρια ευρώ σε προγράμματα. Μπορεί να μην φαίνονται στο τεχνικό πρόγραμμα, θα πούνε με το 2025, είναι διασφαλισμένες χρηματοδοτήσεις. Έχουμε προβλέψει την εξαγορά της ΕΤΠΑΚΟ, το οποίο νομίζω ότι πλέον είναι ένα κτίριο το οποίο χαρακτηρίζει το Δήμο Βελβούχας. Χαρακτηρίζει το Βραχάτι, μπορεί να γίνουν πάρα πολλά πράγματα. Ένα τεράστιο ιστορικό κτίριο, το οποίο κάθε επιχειρηματίας θα το ζήλευε. Εμείς θα τα αγοράσουμε τώρα, φέτος. Μέχρι τώρα έχουμε διασφαλίσει το 50% της χρηματοδότησης από το Πράσινο Ταμείο. Υπολογίζουμε ότι θα φτάσει και θα φτάσει περίπου στο 1.200 η εξαγορά, έτσι το υπολογίζουμε εμείς. Έχουμε διασφαλίσει όμως ακόμα τη μισή χρηματοδότηση. Ίσως να επιβαρυνθούμε γύρω στις 500.000 ευρώ, ένα άτομο δάνειο, το οποίο, αν είναι πολιτικό το κόστος, γιατί θα χρεωθούμε ένα άτομο δάνειο 500.000 ευρώ, εγώ προτιμώ την ΕΤΠΑΚΟ. Το οποίο μετά ακολουθούν προγράμματα αποκατάστασης κτλ. Όπως θα γνωρίζετε οι περισσότεροι. Όμως, αυτό που θα δημιουργηθεί στην ΕΤΠΑΚΟ δεν υπάρχει ούτε στα Τρίκαλα. Όταν ο Δήμος έχει στη διάθεσή του 20 στρέμματα για να φτιάξει ό,τι φαντάζεται να φτιάξει μέσα εκεί, νομίζω ότι θα καταφέρουμε να δημιουργήσουμε ένα σημείο που κάποια στιγμή θα κάνουμε και τη μακέτα, την έχουμε δώσει, να μας δείξουν περίπου έτσι όπως φανταζόμαστε κτλ. Θα γίνει μαγικό. Αυτή την εποχή δηλαδή θα είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει σαν προορισμός. Η παραλία. Διαβάσατε πολύ για την παραλία μας. Η παραλία μας λοιπόν, τελειώσαμε με τις μελέτες, παραδόθηκαν οι μελέτες επίσημα, μετά από πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια και πάρα πολλά τηλεφωνήματα. Έχει μείνει ένα ελάχιστο κομμάτι διορθώσεων της μακέτας, την οποία προσπαθούμε να βάλουμε όσο περισσότερο πράσινο γίνεται και να δημιουργήσουμε περισσότερους χώρους για το κοινό. Θα δημιουργεί και ένας χώρος εκδηλώσεων μόνιμος, η ολοκλήρωση του κτηρίου, του υπόλοιπου μισού κτηρίου για τα γραφεία του Λιμενικού Ταμείου
Είναι πραγματικά μαγευτικό. Όποιος δεν το έχει δει, να έρθει να το δει. Και η χρηματοδότηση είναι μιλημένη, να το πω έτσι. Δεν θα αργήσει πολύ να γίνει αυτό. Θα πλησιάσει και ίσως θα περάσει τα 6 εκατομμύρια ευρώ η παραλία μας. Θα γίνει και η μελέτη εκεί, η αποκατάσταση των μαγαζιών και του δρόμου. Δηλαδή όλο το κομμάτι από μπροστά από τους όδους των καταστημάτων μέχρι την παραλία, μέχρι το κύμα, θα γίνει ανάπλαση. Εκτός από το μεγάλο κομμάτι, ορίστε. Ναι. Αεροπλανοφόρο μας το είπανε, το σχέδιο αεροπλανοφόρο το λέμε. Έτσι είναι. Είναι σαν αεροπλανοφόρο όντως. Αυτό το σχέδιο είναι στην ουσία. Συν ότι προσθέσαμε εμείς ένα σχέδιο για το μεγάλο, την παραλία Χαραλαπίδη, πώς λέμε εκεί, η μεγάλη παραλία, ρε παιδιά, η οποία θα έχει μόνιμα στέγαστρα προς τη μεριά της παραλίας και τα μαγαζιά θα νοικιάζουν αυτά τα στέγαστρα για να κάνουν τις δουλειές τους, τέλος πάντων, και να έχουν χώρους νόμιμους με πέρκολες κτλ. Νομιμότατα. Από το νέο λιμάνι και πέρα. Ναι, από το νέο λιμάνι μέχρι Παιδική Χαρά, σωστά Μαρία. Εκεί θα μπουν λοιπόν κιόσκια, τα οποία θα νοικιάζονται από το Δήμο, σε όποιον επιχειρηματία θέλει να βάλει τραπεζοκαθίσματα ή ξαπλώσει στην παραλία, να μην υπάρχουν αυθαιρεσίες και προβλήματα και πιθανότητες μηνύσεων κτλ. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο, είναι γιορτινές μέρες. Θέλω πραγματικά, αν με ρωτούσε κάποιος πώς νιώθω, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για όλα αυτά. Δεν φανταζόμουν ούτε εγώ ίδιος μπορούμε να κάνουμε τέτοια πράγματα στο επίπεδο προγραμμάτων. Άκουγα προγράμματα και προγράμματα δεν έβλεπα. Θέλω να ευχαριστήσω τους πάντες που έχουν... Όλοι, παιδιά, όλοι. Ακόμα και οι συμπεριφορές παίζουν τον ρόλο τους. Ακόμα και η ηθική στήριξη και η ψυχολογική στήριξη προς τον Δήμαρχο ή τους συνεργάτες παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Έχουμε περάσει βασανιστικές ώρες προσπαθώντας να δώσουμε λύσεις σε μεγάλα προβλήματα. Έχουμε ονειρευτεί πάρα πολλές ώρες για να φέρουμε αυτό το αποτέλεσμα που ακούτε τώρα. Όμως όλο αυτό είναι επιτυχία όλων. Και αυτών που συμμετέχουν, και αυτών που νιώθουν ότι δεν συμμετέχουν, και αυτών που είναι απλοί συνεργάτες. Όλοι μαζί, όλη αυτή η μαγιά φέρνει την επιτυχία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε με υπομονή. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά και να είστε σίγουροι ότι το 2025 θα απογειώσει το Δήμο Βελβόχας. Χρόνια πολλά σε όλους.